πατήσεις με το τέτοιο θα το κάνεις πολύ ωραία. Έχει πάρα πολύ κρύο. Το πρόσωπό μου παγώνει. Ξεκινάω ένα ταξιδάκι μαζί με τον Γιώργο. Πηγαίνουμε στην Αθήνα. Πρέπει να βρω ένα ταξί και μόλις ήρθε. Εγώ έχω έρθει και ο Γιώργος δεν είναι εδώ πέρα. Πού είναι ο Γιώργος ο ΕΟ? Yeah. Λοιπόν, ο Βαρτσάκης πηγαίνει για 2 νύχτες στην Αθήνα και έχει φέρει αυτό. Τα μπιζού μου και τα... Έχει τα μπιζουδάκια του μέσα το μωρό μου. Δεν θα παραγγείλει ποτέ, παιδιά. Δεν θα παραγγείλει ποτέ. Σε απόγνωση πια από τον Γιώργο. Και είμαστε ακόμα μαζί 1,5 λεπτό. Άντε 4. Με τον Γιώργο τώρα συζητάμε, έλα εδώ ρε. Με τον Γιώργο συζητάμε ότι είμαστε σαν παιδάκια 5χρονα χαρούμενα. Λες και πάμε στο Μοντε Κάρλο, αλλά στην πραγματικότητα πηγαίνουμε στην κολονία της Ευρώπης. Αυτό είναι το τραπεζάκι. Of our company, Άστο. the York's Bossard and from which you can get variety of δεν είναι δυνατά. hot and cold drinks, soft drinks, variety of snack, iceberg and wine. Daily of the Fiddler coffee and croissant, it's 2 euros. Food catering with you and the street. Έγινε αυτό τώρα. Κι άλλο. Κι άλλο. Κι άλλο. Υποπτευόμαστε ότι η κοπέλα από το Χούτο πέθανε από το άγχος της και περιμένουμε πώς και πώς να μας ανακοινώσουν κάτι από το Χούτο. Τον κινητό σου πάρ' το από το μικρόφωνο! Δεν είναι δυνατό ρε. Πάρτε το μικρόφωνο! Δεν είναι δυνατό να συμβαίνει. Να πάω να τους κάνεις μήνυμα, να τους πεις εμείς που είμαστε Άγγλοι δεν καταλάβαμε τι έγινε. Λοιπόν, τώρα μεταφερόμαστε στο Σύνταγμα. Αυτό που ζήσαμε στον ΟΣΕ δεν υπάρχει. Παίζει, λέει, η επόμενη στάση η Νόη και από πίσω μπουζούκια. Και ξαφνικά, εκεί που καταλαβαίνει ότι ακούγονται πολύ τα μπουζούκια και μάλλον δεν είναι και πρέπον, κλείνει το μικρόφωνο σαν να λέει ρε Γιώργο, ξεφτυλιστήκαμε. Όλα τα θεϊκά σήμερα στον ΟΣΕ. Πάμε μοναστηράκι. Παρά είναι μικρή η Μητρόπολη. Δεν πιάνει μία προς το Δημήτρη. Ότι γυρνάς μες στην Αθήνα με αυτό ρε φίλε, με ξεπερνάει. Ναι, κάνε πως δεν σε νοιάζει. Γιώργο, θέλεις βοήθεια με την τσάντζουλα? Οκ ρε, μα απλά μην ενοχλείς τον κόσμο όσο είναι εύκολο. Γιώργο, θες βοήθεια με την τσάντα? Γιώργο.
καθίσαμε με τη Βάνα. Εδώ τη Βάνα. Ναι, γεια. Γεια, τι γίνεται. Καθίσαμε να φάμε και τώρα ξέχασα εγώ να τραβήξω το σύνορα και τραβάω τώρα που είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο. Γεια σου Βάνα, σε ευχαριστούμε για την παρέα. Φιλάκια, αγόρια μου, χάρηκα που σας είδα. Και τώρα ξανά στο δρόμο για να πάρουμε μετρό να πάμε στον Ταβουλάρι. Γιώργο, θες βοήθεια με τη βαλίτσα? Όχι ρε. Εντάξει ρε, άμα είναι θα μου πεις. Θες βοήθεια με τη βαλίτσα? Κύριε Γιάννη Ταβουλάρη, πείτε μας κάτι εσείς. Τι να πω, το χώσει. Τώρα μου φιλάκια πολλά ρε, χάρηκα πολύ. Γεια σου μωρό μου. Γιώργο, θες βοήθεια με τη βαλίτσα? Ήδη πρώτης ανάγκης για το γούτι, δωράκι, κολοχαρτάκι. Γιατί το ξέρουμε τι περίπτωση ανθρώπου είναι κι αυτός. Και τώρα θα πάρουμε και ένα ωραίο κρασάκι. Εντάξει εδώ. Για να το πάμε πεσκεσούι. Είμαστε στην οικία Μιχάλη Γούτη και είμαστε πολύ συγκινημένοι γενικώς. Ο Μιχάλης τώρα έχει ένα μάθημα. Οπότε θα τον περιμένουμε λίγο για να αυτόσουμε τα αυτά. Εγώ σκεφτόμουν να τον κάνουμε μια φάρα τώρα που κάνει μάθημα, περάσουμε γυμνή από πίσω. Φύγαμε. Είμαστε στο σπίτι του Μιχάλη του Γούτη. Μας φιλοξενεί σήμερα και αύριο και προσπαθούμε να συνδεθούμε στο ίντερνετ. Πράγμα που μέχρι τώρα έχει αποβεί εντελώς άκαρπο. Θέλω να μιλήσω με το κορίτσι μου και με το γιο μου και δεν τα καταφέρνουμε. Έξαλλος ο Γιώργος, διότι οι πιθανότητες να μην έχουμε ίντερνετ λόγω αυτού του μικραίνουν και... Όχι μικрэνουνε, ναι. Όχι μικрэνουνε. Πες εδώ γιατί δεν έχει. Οι πιθανότητες πλέον, ο ύποπτος πλέον είναι ή ο κύριος Μουστάρδας με το καρφί μέσα στην κουζίνα ή ο Μιχάλης Γούτης που δεν πλήρωσε. Ένα από τα τρία. Γιορτάσουμε τη μεγάλη νίκη του Γιώργου Βαρτσάκη. Μιχάλη Γούτη, έχεις ίντερνετ? Δεν έχω. Πώς νιώθεις για αυτή την εξέλιξη, Γιώργο Βαρτσάκη? Τον έχω μαλάκα, τον έχω. Μιχάλη Γούτη, έχεις ίντερνετ? Είναι όταν νικάς, ας πούμε, αυτό το αίσθημα όταν της νίκης είναι. Πάμε Κεσαριανή. Γιατί πάμε στην Κεσαριανή, Γιώργο? Πάμε στην Κρήτη να ακούσουμε κοροϊάκηδες. Πήγαμε στην Κρήτη, περάσαμε καταπληκτικά και μετά ανεβήκαμε και παίξαμε και ήταν πάρα πολύ ωραία. Να ένα βίντεο. Και μπράβο ρε σικορακάκι, μικρέ και μεγάλε. Και φυσικά τώρα περιπλανιόμαστε μέσα στην Αθήνα πάλι γιατί είμαστε φτωχαδάκια. Σαν να πηγαίνει σε μπουρδέλο φαίνεται, Γιώργο. Ο Γούτης χτες έφυγε από το σπίτι γιατί δεν είχε υποτίθεται ένα πάπλωμα να μας δώσει να κοιμηθούμε σαν ανθρώποι. Είχε τόση ζέστη που του στέγνωσαν τα στόματά μας. Απίστευτο, και θα κάνουμε καζούρα φυσικά το Γούτη ότι παγώσαμε και τέτοια. Ξυπνήσαμε, όχι καλά ακόμα. Σε λίγο θα πάμε να πιούμε καφέ στα Εξάρχεια με τον Γεωργόπουλο και βλέπουμε. Ασφάλεια, ασφάλεια, ασφάλεια.
περπατάμε, βλέπουμε αυτόν τον υπέροχο ναό. Θα σας πούμε ότι περπατάμε, βλέπουμε τον Παπαγιάννη, περπατάμε, βλέπουμε τον Τζούμα. Κάθε ένας είναι μια ιστορία, μπορεί να δεις φαλιάρες. Τι να είναι αυτό, ωραίος, πολύ ωραίος ναός. Ήψαμε το ωραίο μας το καφεδάκι και τα είπαμε πάρα πολύ ωραία με τον Γιώργο. Και εδώ πέρα ο άλλος Γιώργος μου κάνει τρομερή ξενάγηση. Περνάμε από κάπου και λέει εδώ είναι η πλατεία Κοτζιά, εδώ είναι η πλατεία Τάδε, εδώ είναι η πλατεία Τάδε. Κατσικάκι, πατσαδάκι, λουκανικάκι, γαλλοπουλίτσα. Πρέπει εδώ πέρα να έρθεις με μια κοπέλα ή με το αγόρι σου και να είσαι vegan. Να είναι vegan ο άλλος δηλαδή. Και να του πεις σε πάω κάπου μαγικά. Θα σε πάω κάπου ανεπανάληπτα. Θα πεθάνεις. Ήρθαμε να φάμε στον Μπαρακτάρι. Γίνεται της χαμός. Ο Γιώργος όμως είναι ιδιαίτερα εμπνευστικός. Είμαι, ναι, πάρα πολύ εμπνευστικός. Θα φάμε καλά. Βερτζάινα Λάγκερ. Τώρα θα πάμε Βολτάρα. Ακρόπολη πάρε ρε φώτο. Ακρόπολη, πάρε την Ακρόπολη. Άσε να με εδώ πες να φτάναμε. Δεν βάζω πρόσωπα, μην αγχώνεσαι. Λες και να σε δούνε τα παιδιά και να σου χαλάσουν την αγωγή. Ωραία νημούν, δεν σου αέρα να με... Γιατί από εκεί να καταλάβεις πόσο μας διευθύνει το κεφάλαιο η Αγγλία. Και χειρότερο τώρα λίγη. Λοιπόν, είμαστε στο Γουτόσπιτο ακόμα. Είδαμε εξαιρετικό ντοκιμαντέρ από τα ασύλληπτα. Ήρθε και η Λίνα και τώρα πάμε να πιούμε την πύρα την ωραία. Πού θα πάμε, Γούτι? Θα δούμε. Δεν ξέρω. Και βλέπουμε. Θα περπατάμε κάνα 40 λεπτό πάλι, το βλέπω εγώ. Μου έρχεται. Μου έρχεται. Πάμε στο Φεγγιά να γίνει χαμός. Τι να κάνουμε, Γιώργο? Θα χορέψεις τραπέζια πάνω. Αυτό είναι. Μπράβο ρε Γιώργο. Δεν βαστιέμαι. Εμείς ξυπνήσαμε τώρα, τελευταία μέρα. Θα πάμε κάπου για κάνα καφέ και έχουμε αυτόν εδώ που τον πήραν τηλέφωνο πριν από λίγο τον Ετρατό. Με καλέσαν στο τηλέφωνο. Αυτός. Για να το ρωτήσουν αν θέλουμε καφέ. Δείξε αυτό. Και ο φίλος μου ο Γιώργος δεν το σήκωσε καν. Αυτός είναι. Τι γίνεται? Άντε κλείσε τώρα. Νομίζω ήρθε η ώρα να την κλείσει την κάμερα. Ήρθε η ώρα νομίζω. Καφεδάρα ήπιαμε.
Και τώρα πάμε να φάμε στο Αλεξανδρινό, το οποίο θα πάρουμε σουβλάκι με σάλτσα ντομάτα. Έτσι ακριβώς πρέπει να το ζητήσουμε. Αλλιώς μπορεί να ξεφτυλιστούμε. Και να λέμε θέλουμε σουβλάκια και να βάλετε μέσα κοπανιστή και χτυπητή. Και να μας λένε τυροκαυτερί και καλαμάκι. Να ξεφτυλιστούμε εντελώς. Μην τρώτε παπά. Αυτό εδώ δεν είναι πορτοκάλι, την πάτσα λέγεται Νεράτζι. Λέγεται νεράτζι. Μυρίζει σαν πορτοκάλι. Τι βρήκες τελικά? Παρουσιάστρια, Μεσσίας, Σωτήρης, δημοσιογράφος, επικοινωνιολόγος. Very sorry, life to yourself. Νέστα. Σίλια Λεροπούλου, αν μας ακούς, σε ψάχνουμε. Σε εκτιμούμε. Και ο Μιχάλης πιο πολύ από όλους, που ζήτησε να βάλουμε και τα βίντεο σου. Φεύγουμε, Γιώργο? Γιώργο, θες βοήθεια με την τσάντα? Δεν υπάρχει οργάνωση στο κράτος. Δεν υπάρχει κράτος. Μιχάλη. Το κλειδί, ρε. Πάλι χάλασε. Το κλειδί το έχετε. Το δείτε μέσα. Πού το αφήσεις το κλειδί? Εκεί πέρα πάνω. Εντάξει, σκοτεινό. Πιο άδοξο γεια σου δεν έχει υποθεί ποτέ. Πού άφησες το κλειδί? Εκεί πάνω. Μετά από ένα πολύ γρήγορο ραντεβού με το γάιδαρο, τον Γιώργο, ξεκινάμε να πάμε πίσω. Είχαμε 11 συναντήσεις μέσα σε 2,5 μέρες. Πήγε καλά. Πήγε καλά. Στα επόμενα. Το βίντεο κανονικά θα είχε κλείσει στο προηγούμενο πλάνο, αλλά μια κυρία πήγε να ανέβει στο τρένο, έπεσε και χτύπησε πολύ και περιμένουμε ασθενοφόρο. Είμαστε ήδη 40 λεπτά. Περιμένουμε λίγο ακόμα. Να έρθει το ασθενοφόρο, ελπίζουμε να είναι καλά. Να σας ενημερώσουμε επίσης ότι το κηλικείο βρίσκεται ανάμεσα στα βαγόνια 2 και 3. Ευχαριστώ. Τα είπε όλα τα αγγλικά τέλεια. Δεν έχω πια εμπιστοσύνη.